Νίκο! Πήρα. Περιμένετε, μην τα πατάτε. Είπες η τέσσερα κάτι, είπες η παλιέτα. Έλα βρε. Έλα κάτω εδώ, τι κάτω. Πάνε κάτω θύμιο. Έλα κάτω, έλα εδώ. Γιώργο! Όλοι δεν πάτε στη φάσα. Μόνο στο απάνω κύριε παιδί. Θες να έρθω εγώ εκεί. Έλα για τραβάτε και εσύ τραβάτε! Ρε εσύ κατέβα κάτω να βλέπουμε ρε. Αλλά θα τίνει πλάκα τώρα. Μιλούσαμε πήγε. Πάλι λέγαμε. Αγάντα έχουμε, αγάντα είμαστε. Εντάξει είναι εδώ, εντάξει. Μη φοβάσαι. Πάμε. Έλα ρε Λευτέρη. Πάμε. Θα φύγουμε. Πάμε! Πάμε! Κατέβα, πάμε! Έλα! Πάμε, Μισέλα! Θα μας πάμε οι άλλοι, βλέπεις! Έλα! Έλα την κολόνα ρε, τι λέτε τώρα! Πάμε, έλα, πάμε ρε! Πάμε, Μισέλα! Μπράβο! Όπα, μάνα! Όπα, τι όπα, ρε, κράτα τα φώσικα! Κι άλλο, πάμε! Όπα, καλά είναι! Λάσκα, πάμε και εμείς λίγο. Όχι. Από τα λασκάμε για πας το καλό. Από εδώ λέει, από εδώ. Πάμε. Μία. Ναι. Όχι εμείς. Λάσκα μην τα πέρασουμε με την κονόνα, περάσουμε. Τα αφήνω, εκεί κότα πάμε. Πάμε, τώρα δεν πάει που φαίνεται να έβαλα πόδι. Από κάτω τώρα θα κάνει, εμείς είσαι εκεί να καζάμε. Να μας ξεκολλήσει όπως από εκεί. Πού να ξεκολλήσει, μην τραβάσεις. Κάντε λίγο πιο κύριο. Μην τραβάσεις. Όσικα μόνο. Μην θα κάντε, εδώ, είσαι να μην αφήνει. Μην τραβάσεις. Καλά είναι εκεί. Πάμε απάνω. Πάλι εκεί πάνω σας. Εκεί καλώς. Πάμε στα ίσα. Τώρα τι φοβάσαι. Εύκολα το κάναμε, έτσι. Πάρτε πέτρο πίσω εκεί. Χρειάζεται να γυρίσουμε λίγο. Αυτό υπάρχουν να το γυρίσουμε λίγο. Ναι, αλλά δεν γίνεται. Να γυρίσει λίγο έτσι.
Τώρα θα δούμε που είναι, τώρα θα ήταν εδώ.